Καλημέρα σας. Θα σας παρουσιάσουμε το έργο μας «Τον ψηφιακό βοηθό». Είμαστε μια ομάδα μαθητών από την περιοχή της Αλιάρτου Βιωτίας. Η ιδέα γεννήθηκε στον τομέα πληροφορικής. Συμμετείχαν 3 εκπαιδευτικοί και 13 μαθητές. Ο βοηθός μας, ο Μίτσος, έγινε πολύ δημοφιλής. Αφορμή για το έργο ήταν οι νέοι διαδραστικοί πίνακες. Μας δημιούργησαν πολλές προσδοκίες και πολλά ερωτηματικά. Η ιδέα ήταν να ρωτάμε το σύστημα και αυτό να μας δίνει τις λύσεις. Δημιουργήσαμε λοιπόν τον βοηθό που είναι πάντα παρόν και ψάχνει για μας κάνοντας τη βαρετή δουλειά. Ο βοηθός μας μπορεί να παίρνει εντολές από φωνή πληκτρολόγιο, να προβάλλει αρχεία, να βρίσκει τη σελίδα του βιβλίου, να φέρνει θέματα και λύσεις από την τράπεζα θεμάτων, να προσαρμοστεί σε οποιοδήποτε μάθημα. Το πρωτότυπο στηρίχθηκε σε ένα Raspberry Pi 5. Ο προγραμματισμός του βοηθού έγινε σε Python. Κάναμε εγκατάσταση του Mosquito, χρησιμοποίησαμε συσκευή Bluetooth, οθόνη και πληκτρολόγιο για να δίνουμε εντολές στον βοηθό μας. Οι νέοι υπολογιστές all-in-one των σχολείων μας έδωσαν ιδέα για εναλλακτική εγκατάσταση. Εγκαταστήσαμε την Python και τον βοηθό μας σε αυτούς, χωρίς επιπλέον κόστος για οθόνη, ηχεία και μικρόφωνο. Οι διαδραστικοί έχουν ενσωματωμένο υπολογιστή, άρα μπορούν να φιλοξενήσουν κατευθείαν τον βοηθό. Εδώ χρειαζόμαστε πιθανώς και την προσθήκη ενός μικροφόνου. Η τελική λειτουργία του βοηθού περιλαμβάνει αρχικοποίηση, είσοδο εντολών από πληκτρολόγιο ή ομιλία, αναγνώριση ομιλίας και σύνθεση φωνής, προβολή των αρχείων σε οθόνη. Στην έναρξη επιλέγεται η λειτουργία server ή agent. Στη λειτουργία server πρέπει να υπάρχουν συσκευές εισόδου και οθόνη. Ταυτόχρονα δημοσιεύονται οι εντολές απεικόνησης έτσι ώστε να είναι διαθέσιμες. Στη λειτουργία agent το σύστημα λαμβάνει δικτυακά τις εντολές απεικόνησης, άρα χρειάζεται μόνο οθόνη και δίκτυο. Μετά την αναγνώριση, ο βοηθός ελέγχει αν είναι έγκυρη η εντολή. Μετά ψάχνει για το κατάλληλο αρχείο. Το αρχείο αυτό μπορεί να είναι τοπικό είτε να βρίσκεται στον υπολογιστή του τοπικού δικτύου είτε του διαδικτύου. Παρακάτω δείχνουμε τη βασική δομή του βοηθού σε Python και τις κυριότερες βιβλιοθήκες που καλούμε. Στο κέντρο είναι το Dialog που κάνει τον διάλογο με τον χρήστη. Αυτός καλεί υπηρεσίες αναγνώρισης ομιλίας, σύνθεση φωνής, προβολής αρχείων, ανταλλαγής μηνυμάτων και τον ενδιάμεσο βοηθό, τον agent. Ερωτήσεις που μπορούμε να κάνουμε στο βοηθό είναι να επιλέξουμε μάθημα που μας ενδιαφέρει, να βρούμε το αντίστοιχο βιβλίο ή τη σελίδα του, να ζητήσουμε θέματα από την τράπεζα θεμάτων, να χρησιμοποιήσουμε τις εντολές επόμενο, προηγούμενο ή τυχαίο θέμα. Βλέπουμε παρακάτω τα μαθήματα που έχουμε ενσωματώσει στο βοηθό μας. Έχουμε υλοποιήσει όλα τα εξεταζόμενα μαθήματα των τάξεων Β και Γ πληροφορικής. Θέλω το μάθημα πληροφορικά συστήματα. Μπήκα στο μάθημα. Άιντε πες κάτι. Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 6 και 14 μετά μεσημβρίαν. Τι ημερομηνία έχουμε? Πόσο έχει ο μήνας? Σήμερα είναι Παρασκευή 26 Ιουλίου 2024. Πες μου τι ερώτηση θέλεις. Πήγαινε στο βιβλίο σελίδα 32. Ορίστε το βιβλίο του μαθήματος. Βιβλίο λειτουργικά συστήματα, σελίδα 32. Ορίστε το βιβλίο του μαθήματος. Βιβλίο δίκτυα υπολογιστών σελίδα 36. Ορίστε το βιβλίο του μαθήματος. Θέμα τυχαίο στην τύχη. Καλή τύχη. Λύσε το τυχαίο θέμα. Πες μου τι ερώτηση θέλεις. Επόμενο θέμα. Ορίστε το επόμενο θέμα. Περιμένω την ερώτηση. Μόνο θέμα 2. Άλλαξα τη λίστα θεμάτων μόνο σε θέμα 2. Μόνο θέμα 4. Άλλαξα τη λίστα θεμάτων μόνο σε θέμα 4. Ψάξε σε όλα τα θέματα. Άλλαξα τη λίστα θεμάτων μόνο σε όλα τα θέματα. Περιμένω την ερώτηση.
24-4-35. Το θέμα 2 με αριθμό 24.435 υπάρχει στο μάθημα δίκτυα υπολογιστών. Περιμένω την ερώτηση. 24-095. Το θέμα 4 με αριθμό 24.095 υπάρχει στο μάθημα προγραμματισμού υπολογιστών. Άιντε πες κάτι. Τυχαίο θέμα. Καλή τύχη. Λύσε το τυχαίο θέμα. Βαρέθηκα, τέρμα, τέλος. Γεια σου κούκλε. Γεια σου κούκλα. Πες μάθημα και μετά το μάθημα που έχεις. Μάθημα δίκτυα υπολογιστών. Μπήκα στο μάθημα. Άλλη ερώτηση. Μάθημα λειτουργικά συστήματα. Μπήκα στο μάθημα. Άλλη ερώτηση. Μάθημα υλικό και δίκτυα. Μπήκα στο μάθημα. Άλλη ερώτηση. Βιβλίο προγραμματισμός υπολογιστών σελίδα 36. Ορίστε το βιβλίο του μαθήματος. Άλλη ερώτηση. Βιβλίο λειτουργικά συστήματα σελίδα 83. Ορίστε το βιβλίο του μαθήματος. Άλλη ερώτηση. Μόνο θέμα 2. Άλλαξα την λίστα θεμάτων μόνο σε θέμα 2. Έχουμε απενεργοποιήσει τα φωνητικά μηνύματα και την αναγνώριση ομιλίας στο αρχείο settings.json, οπότε τώρα οδηγούμε τον βοηθό μας μόνο από το πληκτρολόγιο. Για να γίνεται εύκολα η αρχικοποίηση ή η τροποποίηση του προγράμματος, έχουμε φτιάξει ένα βοηθητικό υπολογιστικό φύλλο. Σε αυτό μπορούμε να αλλάζουμε τις λίστες, να αλλάζουμε το διάλογο, τις ερωτήσεις και τις συναρτήσεις, τα μαθήματα, τις ρυθμίσεις για τους σερβερ. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.